Βρισκόμαστε για άλλη μια φορά ενώπιον ενός νέου καινούριου χρόνου με άγνωστο το περιεχόμενο και άγνωστα τα όσα πρέπει να συμβούν στον καθέναν από εμάς. Η πείρα των περασμένων ετών μας έχει διδάξει ότι ο άνθρωπος αναμένει από τον Θεό το περιεχόμενο του χρόνου της ζωής του. Και περιμένοντας τον χρόνο της ζωής, το περιεχόμενο της ζωής του, σκέφτεται, φαντάζεται, ενθυμείται τους τρόπους με τους οποίους η ζωή του θα καταστεί καλύτερα στον κόσμο αυτόν, μέχρι ότου φύγει από αυτόν. Ο νέος χρόνος είναι τελείως άγνωστος για μας και γνωρίζουμε ότι συμπεριλαμβάνει και καλάς και κακάς προδιαθέσεις και διαθέσεις. Γι' αυτό και μη δυνάμενοι μόνοι μας να προσπεράσουμε αυτό το άγνωστο χρόνο, επικαλούμεθα το έλεος και τη βοήθεια του Θεού. Ζητάμε από Αυτόν να μας καθοδηγήσει και να μας ενδυναμώσει, ώστε και αυτόν τον χρόνο, όπως και τόσα άλλα χρόνια της ζωής μας, να περάσει όπως Αυτός θέλει, κατά τον καλύτερο τρόπο. Το εύχομαι από το βάθος της ψυχής μου, όπως σας εύχομαι και ο Θεός να είναι μαζί μας και εμείς κοντά στον Θεό.